Κασίμι την πασά. Σαλάχ, βασλάνι μου, το πρωτοπαλί καρό μου, το σαχυραγά, μωρέ. Βρωμογιαούριν σλάχ, μωρέ, απάνω τους παιδιά, βαράτε παιδιά. Πάρτασε τη γυναίκα από εδώ. Άλλη μια ζωή έρχεται στον κόσμο απόψε. Παιδιά μου, και τώρα στην τάπια του Βύρωνα προτού μας πάρει η μέρα. Άντε, ένα κουράγιο ακόμα, παιδιά μου. Άντε. Μπότσαρε και στον Καψάλι τα χαιρετίσματά μας. Δεν πέφτει κλείσοβα να τους πείτε. Δεν γονατίζει ο Τζαβέλας. Και να φτιάξετε φουσέκια, ωραία. Φουσέκια. Ψωμί! Ψωμί! Σηκώστε πιο ψηλά τα κορμιά σας. Πιο ψηλά. Πιο ψηλά. Έτσι, μπράβο. Να δουν οι Μουχαμέντες στα στοιχεία σας και να τρομάξουν. Πιο ψηλά. Πιο ψηλά. Άντε, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, παλικάρια μου. Γεια σας.
πάρω και για τη μάνα μου και έρχομαι. Αποστολάκι! Φωτιά! Μπράβο! Απάνω τους! Έλα μωρέ και εσύ εδώ. Τι κάθεσαι εκεί? Άφησέ τον. Είναι πολύ στεναχωρημένος. Στον Μπουχώρη σούβλησαν την καημένη τη μάνα του. Αχ, τι έχουν να δουν τα μάτια μας ακόμα. Τα γιαταγάνια σας, παιδιά! Μη σηκώνεστε, σκύψε, ραπάκια! Τα γιαταγάνια σας, μωρέ, παιδιά! Σκύψε, μωρέ! Μπαίνει ο Μιλωνάς στο μήλο και αλέθη το σιτάρι. Γίνεται αλεύρι ο μήλος και το κλέβει στο καντάρι. Και ξερίζωσες τα δέντρα και έκοψες τη λεμονιά. Κουκουβάγια μες στα σπίτια, κουκουβάγια στα βουνά. Έλα στο σπίτι μου, Ροδούλα, και θα σε έχω κόρη μου. Πραγματική μου θυγατέρα. Βλέπεις, δεν έχω κανένα σε αυτόν τον κόσμο. Όλοι μου σκοτώθηκαν. Έλα, θα έρθεις. Μου πες πως θα έρθεις μια μέρα να μου φέρεις για σεμιά. Ξέχασες. Κι ήρθες χειμώνα. Κι ήρθες βαρύ χειμώνια. Σώπα, Ροδούλα, σώπα πια. Έλα, θα έρθεις. Ακούω κανόνια και του φέκια, κόρη μου. Τα ρίχνουν για μένα. Στο γάμο μου. Παντρεύομαι, ξέρεις. Το ξέρω, κόρη μου. Το ξέρεις πως θα έρθει κουμπάρος μου ο Βραήμης. Βραήμης. Το ξέρω κι αυτό. Πάμε. Έλα, πάμε. Δυστυχισμένη η Ροδούλα. Παράξενο. Καμιά φορά η Ροδούλα δεν χόρεψε στα καλά της, ούτε και γέλασαν τα χείλη της ποτέ. Αμ και η λιαλιά της, ακούς τραγούδι που σου λέει.
Θεούλη μου, σημαδιακό και τούτο. Το μεσολόγιο μας θέλει να σωθεί. Όλοι θα τρελαθούμε εδώ μέσα αν δεν πεθάνουμε. Έπεσε η κλείστορα, καπετάν Κίτσο. Αυτή είναι η περιουσία που μας απόμεινε. Αν δεν μας βούλιαζαν τη βάρκα μας με τα πολεμοφόδια το πρωί. Αυτοί εκεί πέρα. Καρτερούν, καπετάν Κίτσο. Καρτερούν τα καράβια μας. Τα καράβια μας. Τώρα. Να τα! Είναι δικά μας! Γεμάτα αλεύρι και ψωμί! Έρχονται! Κουράγιο! Έρχονται! Είναι δικά μας! Έρχονται! Κάντε κουράγιο! Ψωμί! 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 Κουράγιο, μάνα, να! Έρχεται ο Μιαούλης με τα καράβια μας. Εσείς εκεί κάτω, σκορπάτε! Δικά μας! Είναι δικά μας! Είναι τουρκικά μωρέ, μη δίνετε στόχο. Φευγάστε, δεν με ακούτε, φευγάστε. Ο καπετάν Κίτσος Τζαβέλας. Μην τα καρταράτε από όλα τα καράβια μας, μωρέ. Έπεσε η κλείσοβα, καπετάν Κίτσο. Πώς? Όχι. Δεν έπεσε. Ακούτε. Δεν έπεσε. Αλλά και να έπεσε, τι με αυτό? Οι βράχοι και τα χώματα δεν έχουν καρδιά. Την καρδιά την έχετε εσείς, μεσολογγίτες μέα, στα στήθια σας. Γυρίστε πίσω. Ο καθένας στο πόστο του. Ο καθένας στο πόστο του. Καλά το είπε ο καπετάν Κίτσος. Όσοι είναι στα καψαλέικα για τα φουσέκια. Όσοι για τους τραυματίες και άρρωστους. Και όσοι για τις ντάπιες με τους πολεμιστές μας. Πάμε! Αρνάκι που θα πάμε σήμερα. Καπετάν Κίτσο, θα φιλέψω όλη την τάπια μας. Κι όσο περισσέψει, θα το στείλω πεσκέση. Στο Μπραήμι.
Καπετάνισσα. Τι έχεις, καπετάνισσα? Η Αναστασιά, καπετάν Κίτσο. Η Αναστασιά. Αναστασιά μου. Αναστασιά. Κύρα. Κίτσο μου. Κίτσο. Κύρα. Κύρα μου. Πόδι μου. Κύρα μου. Είσαι... Μη φοβάσαι. Θα γίνεις καλά. Το γλυκάδι Γιάχο. Στο σπίτι της, στη Γριά Βαρβάρανας. Γιάχο, το ξέρεις. Κι ύστερα να περάσεις από το Καψάλι για το γιατρό. Έγινε, καπετάνιο. Το πόστο μας, παιδιά. Εξακόσιοι είναι οι λαβωμένοι μέσα σε 3.500 πολεμιστές. Έτσι άκουσα κι εγώ. Έκαναν και την απογραφή για την έξοδο. 5.000 γυναικόπαιδα βρήκαν. Ο Κουτεχής, λέει η Δημογεροντία, 150.000 μπόμπες έριξε στο Μεσολόγιο για να παραδοθούμε. Τώρα ήρθε και ο Μπραήμις. Βάστα καημένο Μεσολόγγι. Μπρος, παιδιά. Καπετάνιο μου! Αδέρφη μου. Είπε ο γιατρός να τις φάξουμε για τους λαβωμένους. Γεια σου, λεβεντιά μου. Καλώς όρισες, καπετάνιο. Γεια σου, γεια σου. Καλώς το καπετάνιο μας. Γεια σου, αδέρφη μου. Βρε, τα αδέρφια μου. Καλώς το καπετάνιο μας. Γεια σας, μελεπέτες.
Καλώς σας βρήκα, ρε παιδιά. Κάναμε μαύρα μάτια ώσπου να σε δούμε, καπετάνιο. Γεια σας, παλικάρια. Γεια σας. Κλάτορα, κανονιέριδες, εσείς στο πόστο σας. Ο καθένας στο πόστο του. Άιντε! Γεια σας, κυράδες μου. Πώς πάμε, παιδιά? Φτάσαμε, ίσα με τα 80 μέτρα, καπετάνιο. Μπορούμε να βγαίνουμε στο στενό του Φραγκλίνου. Ο αρχηγός που τα επιθεώρησε διέταξε να βάλουμε τα μπουρλότα απόψε. Απόψε, Ο καπετάν Κίτσος, παιδιά. Πού είναι μωρό ο καπετάν Κίτσος? Να, εκεί πέρα. Καπετάν Κίτσο, είναι πολύ βιαστική η διαταγή. Να πας αμέσως στο διευθυντήριο, ορίζει ο αρχηγός. φέρε τα προσκυνήματά μου στο γέρο Μπότσαρη και φτάνω στην ώρα. Απόψε. Καπετάνιο, να σε ρωτήσω κάτι και να με συμπαθάς δηλαδή. Πας και θα δουλέψει απόψε το Χατζάρι. Δηλαδή, αυτό που λένε έξοδος. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι απόφαση έχει πάρει ακόμα το διευθυντήριο. Να βγούμε. Πες και εσύ στον αρχηγό να βγούμε πια. Θα βγούμε, παλικάρια. Ναι. Με τα σπαθιά μας θα ανοίξουμε το δρόμο της λευτεριάς. Ωραία, χαλούπιδες, να πείτε στον αφέντη σας τον Ιμπραήμ πως τα χαμένα ξοδεύει τα κουβέντα του στον γάμο μας. Να το ξαναφτιάσεις. Με το κάθε βόλι, παιδιά μου, και από ένα κορμί τυράννου ξαπλώνεται χάμου. Κανένα σας να μην κλαίει. Τα δάκρυα μου σκεύουν την παρούτη. Κι άμα μου σκέψει η παρούτη, το βόλι είναι άχρηστο. Είναι όπως άμα σωθεί το λάδι, το καντιλέρι θα σβήσει, παιδιά μου. Κι άμα σβήσει το καντιλέρι, θα έρθει το σκοτάδι. Δεν θα βλέπουμε να φτιάξουμε φουσέκια. Κι άμα δεν θα έχουμε φουσέκια, θα μπουν οι Τούρκοι μες στο Μισολόγγι και θα μας φάξουν όλους. Και τότε, ποτέ δεν θα ειδούμε την ευτεριά. Ποτέ. Σηκώσου απάνω, Βασιλάκη, να μας πει στο θούριο του Ρίδα. Ο δάσκαλος μου είπε πως είσαι ο καλύτερος μαθητής. Έλα, παιδί, έλα. Ως πότε, παλικάρια, θα ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στη ράχη στα βουνά. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή. Δημογέροντα, ο Γενικός Αρχηγός σου στέλνει τα χαιρετίσματά του και ορίζει η αφεντιά σου να κοπιάσεις γλίγορα στο διευθυντήριο για σοβαρή απόφαση. Γλίγορα, είπε. Είναι και μιγάρη ώρα. Χρήστο μου, σ' αφήνω, γεια. Κουράγιο, γυναίκα μου. Κουράγιο.
Τι απόκριση δώσατε στον Μπραήμι, Χρήστο μου? Θα παραδοθούμε? Όχι, Βασιλικιά μου, δεν θα παραδοθούμε. Θα πολεμήσουμε ως τον ένα. Κάλλιο θάνατος παρά σκλαβιά. Θα ζει το Μεσολόγγι. Και τώρα και για πάντα, Βασιλικιά μου. Κι ας μας ξέχασαν οι μεγάλοι, κι ας μας παράτησαν εδώ μέσα, αποκλεισμένους. Εμείς δεν ξεχνούμε τον εαυτό μας. Οι σκλάβοι δεν ξεχνούν. Δεν πρέπει να ξεχνούν τον εαυτό τους. Οι τύρανοι θα φύγουν κάποτε από την πατρίδα μας και θα γίνουμε ελεύθεροι, Βασιλικιά μου. Ελεύθεροι. Ελεύθεροι. Ναι, τούτος ο ρημαγμένος τόπος που βρωμάει αίματα από καΐδια και μπαρούτι θα ανθοβολήσει κάποτες. Κάποτες θα κελαϊδίσουν τα πουλάκια. Η λευτεριά θα... Βασιλικιά μου. Πού είναι τα παιδιά? Στην Τάπια, γέροντα. Να ζει το Μεσολόγγι! Να ζει το Μεσολόγγι! Ώρα καλή σου, καπετάν Κίτσο. Γεια σου, φρούρα Χερελιγιώργη. Σε καρτεράμε στο διευθυντήριο. Τα σεβάσματά μου, γεροκαψάλι. Γεια σου, καπετάν Κίτσο. Καπετάν Κίτσο, λίγα είναι τα παλικάρια σαν και σένα. Όλα τα παλικάρια του Μεσολογγιού, γεροκαψάλι, είναι άξια. Παιδί μου. Κοντά στην παλικαριά και η σεμνότη. Μπράβο. Μοιάζεις του πατέρα σου. Μπράβο. Το σούλι σε έχει κάφημα και φλάμπορο. Να είχα τώρα τα νιάτα σου κι εγώ. Χωρίς θεμέλιο το σπίτι δεν στεριώνει, γεροκαψάλι. Θεμέλιο. Εγώ. Αυτά είχα να σας πω. Και μάρτης μου ο Θεός. Άγιε Δέσποτα, εμείς θαρείς δεν αγαπούμε. Δεν πονούμε τα παιδιά μας. Σύμφωνοι να τα πάρουμε μαζί μας. Αλλά αν κλάψουν, τότε σούλοι μας είμαστε χαμένοι. Χαμένα και τα αίματα που χύσαμε. Τίποτα δεν κάνουμε για την πατρίδα. Να τα φωνέψουμε. Είναι χρία να αποφασίσουμε, στρατηγοί μου και καπεταναίοι. Ψηφίστε. Δεν ξέρει τι να αποφασίσει κανείς. Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Δεν αντέχουμε άλλο εδώ μέσα. 5 χρόνια πολιορκημένοι. Ψηφίζουμε.
Ψηφίζουμε. Θέλουμε 5.000 φουσέκια για να φωνεύσουμε όλους τους άρρωστους, τους λαβωμένους και τα γυναικόπαιδα. Κι άπε με τόσα φουσέκια φωνεύουμε 5.000 αγαρινούς. Τότε να τους φάξουμε, αρχηγέ. Ας φάξει ο ένας τη φαμελιά του άλλου. Ψυχραιμία χρειάζεται. Ψηφίστε. Ψηφίστε. Για όνομα του Θεού, για όνομα του Θεού. Όσο κι αν φαίνεται ηρωική η πράξη αυτή, αδερφοί μου, όσο κι αν ταιριάζει σαν άντρα σε ελεύθερους και γενναίους σαν και εσάς, όμως είναι μια πράξη απάνθρωπη και βάρβαρη. Κι αν την αποφασίσετε, η κατάρα του Θεού θα πέσει στα κεφάλια σας και στα κεφάλια των παιδιών σας και των παιδιών σας. Δέσποτα, κι εσείς γενναίοι μου στρατηγοί και καπεταναίοι, ακούστε και εμένα τη γνώμη μου προτού αποφασίστε. Τι κάνεις εκεί, μωρέ αραπάγια? Τι κάνω, δεν τα άμαθες του λόγου σου ακόμα? Τότε γιατί αργεί ο καπετάν Κίτσος? Η αραβωνιαστικιά σε κάνει και ξεχνάς το πόστο. Αλήθεια, ζει ακόμα η Αναστασία. Ο Γιάχος λέει πως είναι βαριά. Έννοια σου και δεν παθαίνει τίποτα αυτή. Είναι φτάψυχη. Άκουμε που σου λέω. Από τα Χριστούγεννα που την είδα να σφάζει το χαλδούπι στο κανόνι του Φραγκλίνου και να αρπάζει μέσα από τα χέρια του στον καπετάν Κίτσιο που ήταν λαβωμένος, την τρόμαξε το μάτι μου. Και είπα, αντρογυναίκα μια φορά, ψυχίο που την έχει. Φυλάξου, αραπάκια, φυλάξου! Φεύγα, αραπάκια, θα σκάσει! Φεύγα, μωρέ! Άντε μωρή χελώνα σίγανο περπατούσα. Σεις μωρέ, αραπάκια, σεις! Μας τρόμαξες, μωρέ! Το διευθυντήριο πήρε απόφαση για τα μεσάνυχτα. Με συμπαθάς, καπετάνιο, αλλά δεν σε βλέπουμε χαρούμενο. Τι έχεις? Θέλεις να μείνουμε για πάντα κλεισμένοι εδώ μέσα? Όχι, αραπάκια. Ποιος το είπε αυτό? Όξο να βρούμε ελευθεριά, να μυρίσουμε θυμάρι. Ναι. Ελευθεριά. Ετοιμαστείτε. Κανόνισε Λάμπρο. Από λίγοι και να πάνε να παραλάβουν τους δικούς τους. Μάλιστα, καπετάνιο. Και όπως αποφάσισε το διευθυντήριο, τα παιδιά όλα θα τα ποτίσουμε με αφιόνι να κοιμούνται, καθώς θα περνάμε ανάμεσα στους Τούρκους. Τα γυναικόπαιδα και οι αρματωμένοι θα ανταμώσουμε όλοι στον Άι Σιμνιό. Αυτά όλα τα αποφάσισαν οι καπεταναίοι μεταξύ τους. Εγώ έχω τη μάνα μου άρρωστη, καπετάνιο. Δεν έγινε ξεχωριστή κολόνα για τους άρρωστους? Όχι, δεν έγινε ξεχωριστή. Οι λαβωμένοι, οι κρεπατωμένοι, οι γέροι και οι ανήμποροι να περπατήσουν γρήγορα και δεν μπορούν να σηκώσουν του φέκι, θα μείνουν εδώ. Πώς? Στους Τούρκους? Ένιωσες θα πεθάνουν προτού να πέσουν στα χέρια των Τούρκων. Θα τους τεινάξει ο Καψάλης μέσα στην παρωταποθήκη του. Μπρος! Σκορπάτε τώρα για τις φαμίλιες σας. Όσοι πάλι είσαστε ξένοι και χωρίς φαμίλιες, θα βοηθάτε τους διπλανούς σας. Τι σου είπε ο γιατρός? Καπετάνιο μου, θέλουν, λέει, κόψουμε και τα δυο της τα πόδια. Ώστε δεν μπορεί να βγει. Μα θα βγει.
Μπορεί. Είναι λεβέντισσα. Θα τη σώσω. Καπετάνιο μου, ο άνθρωπος όλα τα μπορεί. Κάνει θαύματα. Γιαούριδες! Δώστε στο ρε γιαούριδες! Γιαούριδες! Κάτσε κάτω αραπάκια, μυρίζει η παπεσιά. Για κρίνω ρε γιαούρι! Που έχετε κρυμμένο εκείνο το παγαπόδι των αραπάκια που έκανε το πρωί το ψεύτο παλικαρά. Γιαούριδες! Ισκούεις ρε Αχμέτ. Πάλια και λιοφόρους μας στέλνετε. Πολύ μας νοιάζεστε βλέπω. Στρατηγός Ρατζικότσικα σας έστειλε την απάντηση. Τα κλειδιά του Μεσολογιού είναι κρεμασμένα στις μπούκες των κανονιών μας. Θέλετε κι άλλο. Παράτα ωραία το Ρατζικότσικα. Και κρίνε ωραία. Που έχετε κρυμμένο εκείνο τον παλικαρά. Τον αραπάκια ωραία. Που το πρωί έκανε το ζόρικο. Εδώ είμαι ρε Χαλδούπη κερατά. Όλο τροχάστο για τα γάνη σου, ωραία ραπάκια. Πιες ωραία μπεζεβέγγιαν σου βαστάει. Για να μετράω το σβέρκο σου με το χατζάρι μου, ωραία. Εγώ, ο Ισμέτ, Αλή, Τσαούς, σε προσκαλάω. Πέσα ωραία Αλή πως δεν θα τραβήξεις την κουβούρα σου. Πέσα ωραία γιαούρα ραπάκια. Συγχώρεση παίρνεις και δεν βγαίνεις. Αφήστε με μωρέ! Σου είπα είναι παγίδα. Κάτσε κάτω. Αφήστε με! Καπετάνιο μου, μαζί θα τη σηκώσουμε την καπετάνισσα. Μη στεραχωριέσαι. Το παιδί είπαμε, αφιώνει. Το φασκιώνω μαλακά και το κρεμώ στην πλάτη μου. Τη γυναίκα μου μπορεί λιγουλάκι να περπατάει. Θα την έχω να κουμπάει σε τούτο το λόγο. Και θα έχω τα χέρια μου ελεύθερα να κρατώ το φορείο μαζί σου, καπετάνιο. Μαζί σου αραπάκιας θα μας βοηθούσε. Εκείνος είχε μονάχα τον πατέρα του να κουβαλήσει. Χωρίζουμε, Γιάχο. Το διευθυντήριο με διόρισε αρχηγό της εφεδρικής φρουράς της τρίτης κολόνας που θα βγει από τη Λουνάτα στον Ποχώρη. Και πρέπει να είμαι ολότελα ελεύθερος. Με μονάχα το γεταγάνι στα χέρια. Της τρίτης. Πάει να πει πως χωρίζουμε στα αλήθεια, καπετάνιο. Καλή τύχη, Γιάχο. Καλή αντάμωση, καπετάνιο. Και καλή λευτεριά. Λευτεριά. Κύριε Αναστασιά μου. Όχι. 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 Καπετάνι μας! Καπετάνιε! Καπετάνι Κιτσό! Γεια σου, καπετάνιε! Γρήγορα, γρήγορα! Άντε, άντε, γρήγορα!
Εσύ, Γιώργη, να πας λόγια σημειό. Έτσι δεν ο στρατηγός Ρατζικότσικας. Έγινε, καπετάνισσα. Αρχηγέ, έρχεται ο καπετάν Κίτσος. Ο καπετάν Κίτσος. Γεια και καλά το παλικάρι μας, το πρώτο παλικάρι. Γεια σου, Γεια σου, καπετάν Κίτσα. Καλώς του. Ζήγωσε, παλικάρι μου. Καπετάν Κίτσο, μεγάλο το κατόρθωμά σου. Είσαι άξιος της πατρίδας, άξιος του λαού. Να ζει το Μεσολόγγι! Να ζει το Μεσολόγγι!
Γεια σου, καπετάν Κίτσο. Γεια σου, καπετάνι Κίτσο Τσαμπέλα. Γεια και χαρά στο παλικάρι μας, το πρώτο παλικάρι του Μεσολογγίου. Γεια σας, κυράδες μου, γεια σας. Γεια σας, καλή ελευθεριά. Αναστασία! Αναστασία! Κίτσο! Αχ! Είμαι περήφανη που θα γίνεις ο αρχηγός της κολόνας. Όχι, δεν το θέλω. Μην το λες αυτό. Μην το σκέφτεσαι. Αρνιέσαι το πόστο σου. Το πόστο μου. Πώς μπορώ να αρνηθώ τον εαυτό μου. Πώς μπορώ να φύγω, να γίνω ελεύθερος. Και εσύ εδώ να γίνεις κουρνιακτός στην παρωταποθήκη. Πάψε! Πάψε! Σπρώξε με, μάνα. Είναι θυγατέρα μου. Δική μου είναι, εγώ την ορίζω. Να σου τρελό βαρβάρα να πόλω το χάρεξ στο στόμα σου. Σπρώξε με, μάνα. Είναι θυγατέρα μου. Δική μου είναι, εγώ την... Φύγε. Δεν θέλω να με αποχαιρετήσεις. Φύγε. Πάντα θα βρίσκομαι κοντά σου. Πάντα. Καλό απόγευμα, Ικάρη. Καλή ελευθεριά. Την ευχή σου, μάνα. Στο καλό, παιδί μου. Ποια καρδιά να κλείσω μέσα, βράδυ, νύχτα ως το πρωί. Έχε γεια, καημένε κόσμε. Έχε γεια, γλυκιά ζωή. Μητερούλα αγαπημένη, πατερούλη μου χρυσέ, αδελφούλη, αδελφούλα, αχ,
Χαϊτέ μου, Χρυσαϊτέ. Δεν μ' ακούτε. Αχ, ξυπνήστε. Ποιο τραγούδι να σας πω. Στις μανούλας μου τα μάτια φύτεψε βασιλικό. Φεύγομαι, Γιάννα. Δεν ακούς. Σηκώσου, Γιάννα. Έρχονται οι Τούρκοι, Γιάννα. Πάμε, καλή μου Γιάννα. Πάμε. Έχει γεια, καημένε κόσμε. Έχει γεια, γλυκιά ζωή. Έλα, παιδιά, πάτε ένα χέρι. Ρούλαν και τελειώργια ακόμα. Τσιμουδιά δεν θα βγάλετε. Σε λίγο θα μας επιθεωρήσει ο αρχηγός με τον υπαρχηγό και τους στρατηγούς Μακρύ και Ραζικότσικα. Κρατάς, ωραία. Αφιόνι, μωρέ. Να πετάξεις του Ρεντετζερέ. Του καψάνι. Γλυκιά είναι, Ζήση. Άφησέ με και μπορώ. Είμαι η μάνα της καπετάνης Αναστασάς. Είπα. Εκεί που άφησες την κόρη σου. Θέλω να ζήσω. Θέλω να ζήσω. Να ζήσω.
παιδιά μου, ήγηκε η ώρα. Καλή λευτεριά. Και τώρα, καθένα στην κολόνα του. Δώσ' μου την ευχή σου, πατέρα. Την ευχή μου, παιδί μου. Την ευχή μου, παιδί μου. Καλό βόλι. Καλό βόλι. Ο πατέρας είναι για τα καψαλέικα. Βοηθήστε τον παπά. Παλικάρι μου. Άντε, καλοβόλι. Καλοβόλι. Θα είναι τρανή η φέστα γέροντα, όσο και η λευτεριά μας, παλικάρι μου. Άντε, καλό βόλι. Καλή λευτεριά, γέροντα. Ποιος κρέμασε τον ήλιο στο σκοτάδι και σου βρήσε τα μάτια του με βραχισμένα σίδερα. Ποιος έσπαξε σαν τώρα ρακικό φεγγάρι και έμεινε με το αίμα του τα μαύρα. Το ξέρω, κύριε. Ξέρω πως θα γίνω σε λίγο μακελάρης. Ναι. Μες στην καρδιά της άνοιξης. Μα πριν με καταδικάσεις, θέλω να με κρίνεις πρώτα. Να με κρίνεις κρίνοντας το δικό σου θάνατο. Στάθηκες και σε σταύρωσαν οι τυραννοί σου. Στάθηκες και σε μακέλεψαν σαν το αρνάκι. Ενώ το ήξερες και μπορούσες να ξεφύγεις από τα σπαθιά τους. Αλλά δεν το έκανες. Γιατί αυτή ήταν η μοίρα σου. Το χρέος σου. Το χρέος σου για τους ανθρώπους. Και εμείς στο χρέος μας στεκόμαστε, Χριστέ. Γέροντα, μπορώ να τραγουδήσω να μας ακούν και οι Τούρκοι να λένε πως πετάμε. Να τραγουδήσεις, παλικάρι. Μόλις σου την ψυχή να τραγουδήσεις. Με χαράζει μέρα και για βγει, χαράζει μέρα και για βγει και νύχτα να αγκαλιάζει. Ο ήλιος ζώνει το σπαθί και νύχτα τρεμουλιάζει. Ο ήλιος ζώνει το σπαθί και νύχτα τρεμουλιάζει.
Καλώς ανταμωθήκαμε. Πάμε. Παλικάρι ο καπετάν Κίτσους. Μας έβγαλε μέχρι εδώ ζωντανούς. Μπράβο του. Γεια σου, Δελγιώρη. Ώρα καλή σου, καπετάνιο. Χαιρετάτε ρε παιδιά, χαιρετάτε τα παλικάρια. Άιτε όλοι μαζί. Καμιά απόκριση από τον Καραϊσκάκη. Και έχουμε κυβέρνηση ελληνική. Εγώ φοβάμαι πως κάτι έπαθε, αρχηγέ. Μπορεί. Αλλιώς δεν εξηγείται. Ο Καραϊσκάκης είναι παλικάρι. Και σ' όλες τις δύσκολες ώρες βρέθηκε στο πλευρό μου. Και τώρα που ήταν να σωθεί το Μεσολόγγι. Μπας και δεν πήγε ο Κανατάς. Ναι, πήγε. Ποιοι άλλοι δεν φάνηκαν ακόμα. Ο καπτάν Κίτσος με την κολόνα του φάνηκε. Ο Κίτσος μας βγήκε μεγάλο παλικάρι, αρχηγέ. Έφτασε πρώτος. Μπράβο στο πρωτοπαλικαρό μας. Μα και ο στρατηγός του Νάρας δεν πήγε πίσω. Στρατηγός χωρίς στρατό, Σας είπα, μωρέ καπετανέη μου, να μ' αφήσετε αμανάτη στο Μεσολόγγι μαζί με τον Καψάλη. Τώρα να τα. Ψόφισε και ο γαδαρός μου. Σε θέλουμε, μωρέ, σε θέλουμε, καπτάν Νικόλα. Σοφό το μυαλό σου ακόμα. Βγάνει σπίδες σας τουρναρόπετρα. Ας είναι καλά που με βοήθησε. Να έρθεις εδώ, αρχηγέ. Και γυρίζω πίσω στο Μεσολόγγι. Τρελάθηκες, μωρέ. Και αφήνεις το πόστο σου. Ή θα τη σώσω, ή θα πεθάνω μαζί της. Δεν θα πας πουθενά. Θα πάω, αρχηγέ. Τάσου, μωρέ, να σου. Όχι, αρχηγέ. Τι πάει να κάνεις, μωρέ καπετανότη. Η διχόνοια είναι συμφορά μας, αρχηγέ. Αλίμονο στην πατρίδα, αρχηγέ. Αν σκοτωθούμε μεταξύ μας. Τα παλικάρια του, αρχηγέ, του δίνουμε την ευχή να γυρίσει και να σώσει την αεροπονιαστικιά του. Είσαι ελεύθερος. Να σε καλά, αρχηγέ. Κρίμα στα νιάτα του. Έπρεπε να τον κρατήσουμε. Αυτός είναι αψός και δεν τη τιμάρει τη ζωή του. Η πατρίδα όμως το χρειάζεται. Η Αναστασά του, αρχηγέ, κατά πως έμαθα, πήγε και αυτή του Καψάλη. Όταν θα φτάσει αυτό στο Μεσολόγγι, ο δαυλός του Καψάλη θα τους έχει τινάξει ούλους στον αέρα. Τι θες να πεις, καπτάν Νικόλα? Ο στρατηγός του Νάρας θέλει να πει, αρχηγέ, πως ο καπετάν Κίτσος δεν θα προφτάσει καν να μπει στο Μεσολόγγι και θα γυρίσει πάλι κοντά μας. Ναι, ναι, θα γυρίσει πάλι κοντά μας. Εγώ ένα μόνο ξέρω να πω, πως η πατρίδα τον χρειάζεται. Και να είχα τα νιάτα του τώρα. Ομπρός, ξεκινάμε όλοι. Όλη η κολόνα θα είναι για πάνω στον Άι Σημειό.
Θα την παραλάβεις εσύ, καπετάνα Ζικότσικα. Μάλιστα, αρχηγέ. Καπετάν Μακρύ, η κορώνα στο μείνει εδώ στη βρύση. Θα βγάλεις φυλάκια να μας καλύψεις όλους. Έγινε, αρχηγέ. Προδοσία. Τι είπες, μωρέ? Προδοσία. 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 Καλώς! Απολωθείτε όλοι! γυναικόπαιδα, υποτάχτης. Κίτσο, Κίτσο. Τι τροπή. Οι Τούρκοι.
Έπρεπε. Για την πατρίδα. Σηκώστε τον. Δέσποτα, εγώ είμαι τώρα ο δεσπότης του Μεσολογιού. Κρεμάλα, ωραία! Σαλάχ! Κρεμάλα! Σε πήρα, βρε Μεσολόγγι, αλλά με νίκησες. Μια χούφτα γενναίων απόζησαν και πάνω από τα νεκρά κουφάρια αυτών που πέσαν, πάνω από τους καπνούς και το ματοβαμένο χώμα, η λευτεριά χειροπιαστά με τη δόξα έγραψε την ιστορία. Την ιστορία των λιονταρόψυχων που λέει πως οι ήρωες πεθαίνουν σαν Έλληνες.